Καλησπέρα σε όλα τα Χάντι Μπραγκέλ. Καταρχήν ευχαριστώ για αυτές τις μηνυματάρες και αυτά τα ωραία σχόλια. Συνεχίστε έτσι γιατί θέλω να σας έχω παρέα μου. Σήμερα λοιπόν θα δούμε κάτι διαφορετικό. Θα είναι το πρώτο μας βίντεο με μακραμέ. Την τεχνική μακραμέ πια. Απλά βήματα και ωραία να τα καταλάβουμε όλοι. Να επισημάνω σε αυτό το σημείο ότι υπάρχουν πάρα πολλές σχολές και δάσκαλοι, δασκάλες που πραγματικά κάνουν πολύ ωραία δουλειά και μπορούν να προχωρήσουν ένα βήμα παρακάτω αυτή την τεχνική για εσάς. Θα δούμε λοιπόν με απλά βήματα και με αφορμή το καινούριο νήμα της Handy Brand, ένα τρελό ωραίο νήμα, το μακραμέ κορτ 3 μμ και 5 μμ που χτενίζεται κιόλας και κάνει τέλεια φουντάκια, όπως αυτά εδώ που βλέπετε. Παίζει σημασία στο μακραμέ αυτό που σας λέω. Λοιπόν, να σας πω ότι σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε με άλλες τεχνικές λίγο διαφορετικές από ό,τι με το βελονάκι και δεν θα πάρουμε βελονάκι στα χέρια μας. Λοιπόν, τι αποφασίσαμε να φτιάξουμε για σας? Θα φτιάξουμε μία τρέσα που μπαίνει παντού, όπως σας το λέω. Εδώ σας δείχνω τη μισοτελειωμένη μου ζώνη για ένα και μοναδικό λόγο. Θα φτιάξουμε αυτήν εδώ την τρέσα και θα σας δείξω δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι να το πιάσετε πάνω στη ζώνη και να το φτιάξουμε εδώ, είναι 5-5,5 φάρδος, και ένας άλλος τρόπος είναι να κάνουμε μια απλή τρέσα όπως είναι αυτή εδώ, να την κλείσουμε στο τέλος και να μπορέσουμε έτσι να την κάνουμε αξεσουάρ πάνω σε ένα μαξιλάρι. Μαξιλάρι φασμάτινο, μαξιλάρι πλεχτό. Μια τρέσα που μπορεί να τη βάλετε σε μια τσάντα πλεχτή που έχετε φτιάξει ωραία. Μπορεί να είναι έτσι ωραία τα χρώματά της και τα φουντάκια της. Και τι άλλο ακόμα? Υπάρχει και κάτι άλλο που μπορεί να φτιάξετε έναν ημάντα μόνοι σας, ακριβώς το ίδιο φάρδο στα 5 εκατοστά και να δημιουργήσετε με την ίδια ακριβώς φάσα που θα δούμε σήμερα έναν ημάντα. 3 σε 1 λοιπόν αυτή η φάσα. Φάσα για να τη βάλεις αξεσουάρ σε τσάντα ή μαξιλάρι, φάσα για να φτιάξουμε τη ζώνη που είναι φανταστική με τα φουντάκια της και φάσα την ίδια για να φτιάξουμε έναν ημάντα χερούλι για τσάντα. Θα σας αρέσει τρελά. Θα βγάλω λίγο τη ζώνη για να τη δείτε τελειωμένη εδώ, γιατί η άλλη δεν έχει τα φουντάκια, και να καταλάβετε τι θα φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε μαζί λοιπόν αυτό εδώ το κομμάτι της ζώνης. Η ζώνη θα τη βρείτε από κάτω στα kit των υλικών, πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι 50 εκατοστά αυτό που θα ξεκινήσουμε μαζί να πλέκουμε εδώ, και πάμε τώρα να δούμε βήμα-βήμα τι θα φτιάξουμε. Για την τρέσα μακραμέ θα χρειαστούμε μία μπομπίνα 250 γραμμάρια, το μακραμέ κόρτο 3 μμ θα πλέξουμε εδώ, είναι 65 μέτρα. Θα χρειαστούμε τη ζώνη τη δερμάτινη, αυτό εδώ, ένα ωραίο μαξιλάρι ειδικό που έχουμε βάλει ύφασμα φόδρα από πάνω, αυτά τα βρίσκεται όλα στο e-shop μας. Θα χρειαστούμε οπωσδήποτε αρκετές καρφίτσες με κεφαλάκι, ένα καλό ψαλίδι κορίτσια, καλό να κόβει. Εγώ θα χρησιμοποιήσω και την πελότα και αυτή τη βρίσκεται στο e-shop για να μπορώ να έχω πάνω τις καρφίτσες μου. Μόνο για τη ζώνη, για αυτό το σημείο που θα περάσουμε τα νήματα, θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 3 εργονομικό της Handy Brand και μία μεζούρα. Αυτά είναι όλα τα υλικά μας. Τα αφήνω στην άκρη τώρα και πάμε να σας εξηγήσω δύο ωραία πράγματα. Λοιπόν, το πιο βασικό στο μακραμέ είναι να μετρήσουμε πόσο πρέπει να είναι τα κορδόνια που θα πλέξουμε. Εκεί γίνονται και τα περισσότερα λάθη. Σε αυτή την τρέσα θα δείτε δύο απλούς κόμπους, πραγματικά απλούς. Είναι η πρώτη κόμπη, ας το πούμε. Είναι το square knot και ο απλός κόμπος του μακραμέ. Και γίνεται αυτός ο ωραίος ρόμβος. Τι θέλω λοιπόν να σας πω? Εγώ θα σας πω κάποια μέτρα που είναι στο δικό μου χέρι, αλλά τι προτείνω? Για αρχή, όταν θέλετε να ξεκινήσετε ένα σχέδιο που βλέπετε σε ένα βίντεο ή το δικό μου εδώ, ακόμα και για αυτή την τρέσα, θα κόψετε εδώ 6 κορδόνια από 1 μέτρο το καθένα. Θέλουμε 6 γιατί αυτή τη στιγμή θέλουμε να είναι με το 3 μμ 5,5 φάρδος και γύρω στα 7 με 7,5 θα βγει ο ρόμβος ανάλογα το χέρι. Για αρχή λοιπόν θα κάνετε μια δοκιμή. Το ρόμβο που θα δείτε από μένα και τους κόμπους θα κόψετε 1 μέτρο επί 6 κορδονάκια και θα κάνετε μια δοκιμή πόσο μήκος σας πήρε ο ρόμβος. Ο ρόμβος μέχρι εδώ, όχι ο ρόμβος μέχρι εδώ, εδώ. Σε μένα λοιπόν αυτός ο ρόμβος ήταν ακριβώς, κόβοντας 6 κομμάτια από 1 μέτρο, μου ήταν 0,74 εκατοστά ακριβώς. Τι σημαίνει λοιπόν? Θέλω να κάνω μία ζώνη 50 εκατοστά το μήκος της. Είναι το medium μέγεθος. Άρα έχω 0,74 εκατοστά εδώ επί 7 ρόμβους. Που πόσο είναι? Πάει 5,18 μέτρα. 5,5 μέτρα. Δεν πειράζει να είναι και λίγο πιο μακρύ, είναι ακόμα καλύτερα. Που σημαίνει 5,5 μέτρα πρέπει να είναι το κάθε κορδόνι που θα κόψουμε από τα 6.
6 φορές λοιπόν θα κόψουμε, 6 κορδόνια από 5,5 μέτρα. Εσείς θα μετρήσετε στο δικό σας χέρι πόσο θα σας έφαγε σε νήμα από το 1 μέτρο και θα το πολλαπλασιάσετε. Αν θέλετε να κάνετε το small μέγεθος ζώνης και θέλει να είναι δηλαδή λίγο πιο μικρό από τα 50 εκατοστά, θα κάνετε 6 ρόμβους. Αυτοί δεν κόβονται. Αν θέλετε να κάνετε το large, θα κάνετε 8 ρόμβους για να μεγαλώσει και να ταιριάζει στη δική σας μέση. Για το small λοιπόν που θέλει 6 ρόμβους θα πρέπει να κόψετε 4,5 μέτρα και για το extra large θα πρέπει για 8 ρόμβους δηλαδή να κόψετε 6 μέτρα το κάθε κορδόνι πάντα. Εντάξει. Αν το κάνετε πάλι τρέσα, το κάνετε σε μια τσάντα, θα πρέπει να μετρήσετε το μήκος λοιπόν της τσάντας και να μετρήσετε τον κάθε ρόμβο τι μήκος βγήκε για σας και να το πολλαπλασιάσετε. Αντιλαμβανόμαστε όλοι τι εννοώ. Λοιπόν, είναι ο καλύτερος τρόπος αυτός με το 1 μέτρο που σας λέω για να δοκιμάσετε πάντα την τεχνική και πόσο βγαίνει σε εσάς. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι, εγώ θα σας δείξω 2 τρόπους σήμερα. Ο ένας θα ήταν με αυτό εδώ να ξεκινήσω πάνω στη ζώνη και με το βελονάκι μου να πάω και να περάσω τις στυλιές μου εδώ πάνω. Το λεπτάκι να το, άνοιξε το νήμα μου. Δείτε το λιγάκι το νήμα, είναι τρίκλωνο, είναι στριφτό, είναι ιδανικό για μακραμέ. Θέλω να το δείτε και αυτό. Αν δείτε στην έτοιμη λοιπόν ζώνη, ακριβώς αυτά που εγώ θα σας δείξω εδώ πάνω, γιατί θέλω να μαθαίνετε και πάνω στο μαξιλάρι, θα μου περάσετε με αυτόν τον τρόπο 6 θηλιές. Οι τρυπούλες είναι 5, που σημαίνει πρώτο κορδόνι το περνάω εδώ, δεύτερο εδώ, στο μεσαίο περνάω 2, 1, 1. Και έτσι έχω τα 6 κορδόνια που χρειάζεται για να κάνω το συγκεκριμένο ρόμβο. Με το βελονάκι τα περνάμε, εγώ θα σας το δείξω εδώ πάνω για να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σε άλλη περίπτωση και για να μην έχω τη ζώνη να χτυπάει την ώρα που θα περνάω το μακραμέ, για κανέναν άλλο λόγο. Λοιπόν, για αρχή λοιπόν θα κόψουμε ένα κομμάτι μικρό εδώ για να στερεώσουμε τα νήματά μας, τα κορδόνια μας. Θα χρησιμοποιήσουμε αρκετές καρφίτσες σε αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, θα μου το τεντώσετε, στερεώνουμε με καρφιτσούλες που θα τις χρειαστούμε πάρα πολύ, βάζουμε μέσα την καρφίτσα, θέλουμε καρφίτσες με κεφαλάκι. Αφήνουμε ένα μικρό διάστημα ανάμεσα στις 2 καρφίτσες εδώ και εδώ είναι το κομμάτι που θα δουλέψω με τα 6 κορδόνια. Στην άλλη περίπτωση θα είχα τη ζώνη και τα 6 κορδόνια εδώ, πάνω στο δέρμα. Θέλω όμως να δείτε και αυτό για να δούμε πώς γίνεται το μακραμέ. Λοιπόν, εγώ είπαμε χρειάζομαι εδώ να κόψω 5,20 μέτρα το κάθε κορδόνι ή 5,5 για να είμαι σίγουρη. Έχω κόψει δίμετρα για να μπορώ να είμαι σίγουρη, για να μην έχω μεγάλο μήκος κάτω. Καταλάβατε, θα το κάνω σε πιο μικρό. Έχω κόψει δίμετρα. Παίρνω δηλαδή το νήμα μου, το κανονικό είναι 5,5, εγώ θα κόψω ένα δίμετρο ακόμα και θα κάνω δείγμα, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν υπάρχει λόγος να κρέμετε. Καλό να τα κόψετε ισομερές όλα, αλλιώς θα σας περισσεύουν ανομοιόμορφα στο κάτω μέρος όταν τελειώσετε τους κόμπους σας. Που σημαίνει λοιπόν, ξεκινάμε εδώ και περνάμε το πρώτο κορδόνι μας. Εδώ. Και ξεκινάμε. Το όλο μυστικό είναι να διπλώσουμε ακριβώς στη μέση το κορδόνι και πάμε να δούμε πώς περνάμε το πρώτο κορδόνι για να ξεκινήσουμε. Πάμε από πάνω, εδώ. Περνάμε από κάτω τη θηλιά, εδώ. Περνάμε από μέσα τις 2 άκρες. Τραβάμε. Καλά, καλά. Και σε αυτό το σημείο θα πάω και θα βάλω, για να μην μου φεύγει το νήμα, σε κάθε κορδόνι, μία καρφιτσούλα. Πάμε να πάρουμε το επόμενο. Θα σας βάλω 2-3 για να τα δείτε. Πάλι κοιτάμε να είναι στη μέση το κορδόνι μας ακριβώς. Αυτό είναι η προετοιμασία, είναι το πιο σημαντικό στο μακραμέ. Πάμε από πάνω. Γυρνάμε τη θηλιά μας. Περνάμε από μέσα. Σφίγγουμε ωραία τον κόμπο μας. Πηγαίνουμε τον έναν δίπλα στον άλλον, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει κενό. Παίρνουμε πάλι μία καρφιτσούλα και βάζουμε εδώ
μία καρφίτσα για να στερεωθεί. Άλλο ένα. Κέντρο, ακριβώς στη μέση. Πάμε να περάσουμε και ένα τρίτο κορδόνι μας. Πάλι περνάω από εδώ. Είμαστε εδώ. Περνάω από μέσα τις άκρες. Τραβάω. Θέλω να έχετε στο μυαλό σας ότι θα έχετε πολύ πιο μακρύ κορδόνι από το δικό μου, ναι. Άρα θέλει υπομονή στο σπίτι στην αρχή. Μην ξεχνάτε, θα είναι τουλάχιστον 5,5 μέτρα. Ενώ το δείγμα μου εδώ είναι 2 μέτρα. Λοιπόν, πιάνω αυτό και συνεχίζω να βάλω και τα υπόλοιπα 3. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε βάλει και τα 6 σκηνάκια που πια, γιατί έχουν περαστεί διπλά, είναι 12. Ακριβώς το ίδιο κάνουμε και με τη ζώνη. Αφού είναι 12 λοιπόν θα μοιραστούν σε 6 και 6. 2, 4, 6. Είναι ζευγάρια όπως τα περάσαμε και πάνω. Εδώ. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τον πρώτο μας κόμπο. Ανοίγω εδώ και παίρνουμε τα 2 κεντρικά. Είμαστε εδώ. Ξεκινάμε από εδώ. Θέλω αυτό να το δείτε. Παίρνω αυτό, το περνάω εδώ. Είναι ο πιο απλός κόμπος που μπορείτε να κάνετε. Περνάω από μέσα και τραβάω και σφίγγω λίγο. Δουλεύουμε πάντα αριστερά όπως έκανα εγώ και τώρα θα πάω από τη δεξιά πλευρά. Παίρνω πάλι το νήμα μου εδώ. Πάω από μέσα. Και δουλέψαμε τα πρώτα που δουλεύουμε 2. Συνήθως η κόμπη είναι 2 φορές. Συνήθως. Λοιπόν, τώρα το επόμενο βήμα θα σας βγάλω επάνω και το έτοιμο για να το δείτε και να καταλάβετε τι εννοώ, για να έχετε μία άποψη στην εικόνα πώς είναι ο ρόμβος που θα δουλέψουμε. Όσο μπορείτε να φαίνεται. Λοιπόν, το επόμενό μας βήμα αυτή τη στιγμή είναι να κάνουμε τα 2 αυτά εδώ για να ξεκινήσει ο ρόμβος μας. Που σημαίνει, έχουμε 6 και 6. Ξεκινάω πάντα από την αριστερή πλευρά. Δείτε το κι εσείς, θα σας βολέψει. Ο ρόμβος που έχουμε να κάνουμε είναι, παίρνω αυτό το νήμα το εσωτερικό, γιατί έχουμε να κάνουμε αυτό το κόψιμο για να ξεκινήσει ο ρόμβος, και αποφασίζω πόσο κενό θα αφήσω για το ρόμβο μου. Σας το γυρίσω εδώ να δείτε τον πρώτο καλύτερα. Εδώ. Εδώ. Βλέπετε, εγώ έχω αφήσει εδώ αυτό το κενό. Πώς θα στερεώσουμε και να είναι το κενό μας τόσο? Μια ωραία ιδέα είναι να πάρετε πάλι μια καρφιτσούλα, να τη βάλετε κάπου εδώ και να ξέρετε ότι μέχρι εκεί πρέπει να κουνενιέται το σκοινί σας. Αν το αφήσετε το σκοινί, μπορεί να σας πάει πάνω κάτω. Λοιπόν, παίρνω πάλι το εσωτερικό εδώ, το δεύτερο από τα 6. Πάω εδώ. Πάω από μέσα. Και σφίγγω αρκετά. 2 φορές με κάθε κορδόνι. Εδώ. Αν δείτε, κρατάω και το νήμα μου εδώ, αλλά έχω και την καρφίτσα που με οδηγεί να μην μου πάει το νήμα πιο κάτω ή πιο πάνω και χαλάσω τη φορά που θέλω να πάρει ο ρόμβος. Παίρνω πάλι το νήμα το δεύτερο, το τρίτο πια, εδώ. 2 φορές λοιπόν περνάω το κάθε κορδόνι. Σφίγγω κιόλας λίγο πάντα. Έφυγε και αυτό. Πάμε στο επόμενο. Πάντα εδώ κρατάω με αυτό το χέρι, το αριστερό μου, την καρφίτσα. Δεν το αφήνω να μου φύγει εδώ και εδώ. Έχω αποφασίσει ότι εδώ το θέλω. Περνάω εδώ. Πάω μέσα από το κορδόνι που είναι ο οδηγός. Και πάμε στα επόμενα 2. 1, 2 φορές λοιπόν περνάμε το κάθε κορδόνι μέσα από τον οδηγό. Σφίγγουμε, στερεώνουμε καλά για να δημιουργηθεί αυτό το πρώτο κομμάτι του ρόμβου μας. 1, 2. Λοιπόν, τελειώσαμε από αυτή την πλευρά. Το αφήνω στην άκρη, θα σας το κάνω όσο πιο αργά μπορώ και πάμε. Λοιπόν, 6 κορδόνια από εδώ, αφήνουμε αυτά από εδώ, παίρνουμε το μεσαίο κορδόνι, υπολογίζουμε την ίδια απόσταση που αφήσαμε εδώ
Βάζουμε πάλι εκεί που βολεύει την καρφίτσα για να κρατάει τον οδηγό και προσέχτε, από τη δεξιά πλευρά είναι σαν να δουλεύετε λίγο αριστερόστροφα. Μπορεί στην αρχή να νιώσετε λίγο περίεργα. Απ' την άλλη, γι' αυτό και ξεκινάμε αριστερά. Στη δεξιά δουλεύεις με το αριστερό χέρι. Πάμε ο οδηγός μας και πάμε να κάνουμε επανάληψη το ίδιο. Πάμε εδώ, παίρνουμε το νήμα. Σφίγγουμε μία, περνάμε το κορδόνι 2 φορές, το κάθε κορδόνι 2 φορές από τον οδηγό. Εδώ. Σφίγγουμε όσο νομίζουμε. Έχουμε το τελευταίο μας κορδόνι να το περάσουμε 2 φορές από τον οδηγό και να κάνουμε το συγκεκριμένο κόμπο. Ωραία. Βγάζουμε την καρπουτσούλα, την αφήνουμε σε αναμονή. Σφίγγουμε λίγο αν νομίζουμε, αν δείτε αυτά μπορείτε να τα κινήσετε λίγο. Τα χωρίζουμε πάλι σε 6, 2, 4, 6 και 6. Και πάμε τώρα. Όπως θα δείτε, το σχέδιό μας έχει ένα δεύτερο κομμάτι του ρόμβου που πάει ανάποδα. Που σημαίνει πάλι, θα αφήσω αυτό το κομμάτι από εδώ, θα πάρω πάλι το μεσαίο. Εδώ δεν χρειάζεται να βάλετε καρφιτσούλα, γιατί τι θέλουμε, εφάπτεται το ένα με το άλλο, άρα έχετε οδηγό το πρώτο εδώ. Και ξεκινάμε πάλι το ίδιο. Είμαστε εδώ, περνάμε μέσα το νήμα μας, 2 φορές το κάθε νήμα από τον οδηγό. Διορθώνουμε με το χέρι μας και τα δάχτυλά μας τους κόμπους ώστε να είναι ωραίοι φτιαγμένοι και προσπαθήστε να μην σας φύγει ο οδηγός από τη θέση του. Εδώ. Από τον οδηγό μπορεί να φτιάξετε πόσο σφιχτό θα είναι και πόσο χαλαρό. Λοιπόν, το αφήνω αυτό στην άκρη. Πάμε από την άλλη πλευρά τώρα. Έχω πάλι 6 κορδόνια, τα ανοίγω καθαρά έτσι για να τα βλέπετε. Και πάμε. Βάζουμε πάλι το μέσα κορδόνι οδηγό, να εφάπτεται με το πάνω έτσι κύλινδρο, ας το πούμε, που φτιάξαμε, το κομμάτι του ρόμβου. Παίρνω το νήμα, το δεύτερο εδώ από μέσα, από τη μέσα πλευρά δουλεύω, το βάζω εδώ, το περνάω από μέσα, σφίγγω και επαναλαμβάνω 2 φορές κάθε κορδόνι μέσα από τον οδηγό.
Ωραία. Ολοκληρώσαμε και αυτό το στάδιο. Έχουμε φτιάξει, είμαστε σε αυτό το σημείο και πάμε τώρα στο επόμενο. Το επόμενό μας είναι ο βασικός κόμπος μακραμέ, ο square knot, τετράγωνο, όπως θέλετε, οι ονομασίες ούτως ή άλλως υπάρχουν και μπορεί να τις μάθουμε και από κάπου. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το σημείο. Θα δουλέψουμε με τα 4 μεσαία. 2 από τη μία πλευρά, 2 από την άλλη. Αφήνω λοιπόν τα 4 εδώ, τα 4 από εδώ και κρατάω τα 4 μεσαία. Τι θέλουμε τώρα? Τα 2 κεντρικά θα είναι σταθερά. Θα βάλω μία ωραία καρφιτσούλα εδώ, ώστε να είναι εντελώς σταθερά. Εδώ θα τα πιάσω. Ακολουθήστε με τις καρφιτσούλες, θα σας βοηθήσουν. Και πάμε να δούμε λοιπόν το square knot ή τετράγωνο ή απλό κόμπο μακραμέ. Ξεκινάμε αριστερά. Εδώ, το πρώτο νήμα. Από πάνω ο δεύτερος. Είμαστε εδώ. Θα μου πάρετε το νήμα αυτό από τη δεξιά πλευρά και θα το περάσετε εδώ. Κάνω όσο πιο αργά γίνεται για να το καταλάβουμε. Είμαστε εδώ. Και σφίγγουμε. 2 φορές λοιπόν, όπως κάνουμε κάθε φορά. Πάμε τώρα στη δεξιά πλευρά. Εδώ. Το δεύτερο νήμα από πάνω. Παίρνω το νήμα που θα δουλέψω από την αριστερή. Πάω από κάτω από όλα τα υπόλοιπα νήματα. Και δημιουργώ αυτό. Και σφίγγω. Και κάναμε τον πρώτο square κόμπο. Ανήκει στους απλούς κόμπους του μακραμέ. Πάμε τώρα να δουλέψουμε τον επόμενο κόμπο. Αφήνουμε αυτά τα 2, παίρνουμε αυτά τα 2 και αυτά τα 2 από εδώ. Αφήνω αυτά στην άκρη και πάμε να επαναλάβουμε λοιπόν με τα 4 κορδόνια εδώ το ίδιο πράγμα. Ανοίγω, έχω αφήσει 2 από εδώ, βλέπετε, αυτά είναι τα 6 της δεξιάς πλευράς και δουλεύω εδώ. Πάλι αυτά τα 2 θα τα βάλω εδώ, θα τα καρφιτσώσω, θα σας βοηθήσει αυτό και πάμε. Αρχίζουμε και δουλεύουμε από την αριστερή πλευρά. Εδώ. Από πάνω το δεύτερο νήμα. Αυτό που είναι από πάνω το παίρνω οδηγό εδώ και είναι το νήμα που θα πλέξω. Το περνάω και δημιουργώ ξανά τον κόμπο μου. Από τη δεξιά πλευρά. Εδώ, από πάνω. Ξεκινάω το νήμα που θα πλέξω από την αριστερή και το περνάω από κάτω. Εδώ. Και φτιάχνω πάλι τον κόμπο μου. Τελειώσαμε και με αυτά. Πάμε από την άλλη πλευρά τώρα. Αφήνουμε αυτή την πλευρά και τα 6, 2, 4, 6 και παίρνουμε τα 2 που έχουμε πλέξει ήδη τα κεντρικά και τα 2 επόμενα που είναι άπλεκα για να προχωρήσουμε τον κόμπο μας. Τα 2 στην άκρη τα αφήνουμε. Ανοίγουμε τα 2 κεντρικά, τα στερεώνουμε πάλι εδώ και ξεκινάμε από την αριστερή πλευρά. Εδώ. Και πάμε στον επόμενο.
Συνεχίζουμε τώρα για να ολοκληρώσουμε το μέσα του ρόμβου με τον ίδιο ακριβώς κόμπο, αλλά πια έχουμε να κάνουμε στο κέντρο. Σας τα εξηγώ όλα για να βλέπετε τι κάνουμε. Θα κάνουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Παίρνουμε λοιπόν τα 4 κεντρικά. Είναι 12 τα κορδόνια μας. Αντιλαμβανόμαστε ότι παίρνουμε τα 2 μεσαία από κάθε πλευρά. Αφήνουμε τα υπόλοιπα 4 και 4 στην άκρη και πάμε. Ανοίγουμε πάλι. Κάνουμε μια επανάληψη του ίδιου square knot κόμπου. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Περνάμε από πάνω το νήμα μας. Το περνάμε από μέσα. Εδώ. Εδώ. Ολοκληρώσαμε και το κεντρικό κόμπο εδώ, το square, και πάμε τώρα. Το κομμάτι που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να κλείσουμε τον ρόβο μας. Βλέπετε, ξανά, που σημαίνει μοιράζουμε πάλι 6 και 6, τα χωρίζουμε πάλι τα όμορφα κορδόνια μας, 2, 4, 6 και 2, 4, 6. Εδώ πάμε ανάποδα, που σημαίνει θα πιάσουμε το εξωτερικό, εδώ, θα αφήσω αυτά στην άκρη να μην σας μπερδέψουν. Υπολογίζουμε ακριβώς πού θέλουμε να πάει, γιατί θα πάει με βάση τα πάνω. Βλέπετε, το κενό δεν θέλουμε να είναι πάρα πολύ εκεί. Αν σας βολεύει, βάλτε πάλι καρφίτσα, αλλά από εδώ και πέρα μπορεί και να μην τη χρειάζεστε. Εδώ λοιπόν για να σας κρατάει τον οδηγό. Ξεκινάμε λοιπόν, παίρνουμε απ' έξω τώρα αυτή τη φορά, από την απ' έξω πλευρά, και ξεκινάμε να κάνουμε τον ίδιο κόμπο που κάναμε πριν για τον ρόμβο. Περνάμε από εδώ, κοιτάξτε που έχω βάλει το κορδόνι μου. Το παίρνω, το βάζω μέσα, τραβάω και δημιουργώ τον πρώτο κόμπο και σφίγγω λίγο. Εδώ. 2 φορές λοιπόν περνάμε το κάθε κορδόνι από τον οδηγό. Εδώ. Ωραία. Ολοκληρώσαμε λοιπόν το ένα κομμάτι του ρόβου. Γνώμη μου και συμβουλή μου είναι να πάτε από τη δεξιά πλευρά τώρα και να μην συνεχίσετε από εδώ. Αν εξοικειωθείτε, θα μου πάτε και θα κάνετε και το δεύτερο κομμάτι αν θέλετε. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Ξεκινάμε απ' έξω, από την απ' έξω πλευρά όπως είπαμε. Αποφασίζουμε να κάνουμε ισομερές το διάστημα με την άλλη πλευρά, εδώ, που αποφασίσαμε. Θα βάλω κάπου εδώ την καρφιτσούλα για να μου κρατάει πού βρίσκομαι και τι άνοιγμα θέλω, για να δω. Λίγο πιο πάνω το θέλω, εκεί. Ξεκινάω από την απ' έξω πλευρά αυτή τη φορά και αρχίζω. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο κομμάτι του πρώτου κορδονιού να περαστεί από τον οδηγό. Και ξεκινάμε πάλι να περνάμε 2 φορές με το συγκεκριμένο κόμπο το κάθε κορδόνι μέσα από τον οδηγό. Από πάνω το κορδόνι και από μέσα εδώ. Δείτε λιγάκι, αυτό εδώ θέλω. Το σφίγγετε λίγο. Εδώ. Και από ό,τι βλέπετε, εδώ σας το έβγαλα και λίγο διαφορετικό.
Τον έκανα το ρόμβο με λίγο κενό σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε το δεύτερο κομμάτι του ρόμβου. Το κάτω πάλι, που σημαίνει θα ξεκινήσουμε πάλι από την εξωτερική πλευρά. Αυτό πρέπει να εφάπτεται ακριβώς, γιατί έτσι είναι το σχέδιό μας εδώ, σε αυτό το σημείο είμαστε. Άρα εφάπτεται, το κρατάμε με το χέρι μας γιατί έχουμε πια οδηγό το πάνω κομμάτι του ρόμβου και ξεκινάμε πάλι το ίδιο. Παίρνουμε το νήμα μας, το περνάμε από πάνω και μέσα από εδώ, από τη θηλιά, κάνουμε τον πρώτο κόμπο. Ξανά το ίδιο. Εδώ. Από μέσα. Λοιπόν, το φτιάξαμε. Εδώ θέλω λίγο να το σπρώξω τον οδηγό μου. Μισό λεπτάκι, κορίτσια μου, να πάει λίγο πιο πάνω. Ωραία. Λοιπόν, πάμε και από την άλλη πλευρά. Πάμε πάλι από το εξωτερικό σημείο, αφήνω αυτό το κομμάτι. Παίρνουμε το εξωτερικό λοιπόν κορδόνι τώρα. Είμαστε εδώ και ξεκινάμε την επανάληψη ό,τι κάναμε από την αριστερή πλευρά. Εδώ. Περνάμε μέσα και ξεκινάμε 2 φορές. Ένα. 2. Ένα. 2. Εδώ. Ολοκληρώσαμε λοιπόν και αυτά εδώ και πάμε τώρα. Έχει έρθει η ώρα λοιπόν τώρα που τελειώσαμε να ενώσουμε το ρόμβο μας. Πώς θα τον ενώσουμε? Θα πρέπει να πάρουμε το πρώτο νήμα από την αριστερή πλευρά, να το περάσουμε από κάτω από τον οδηγό, οδηγός που έκλεινα το κόμπο μου, το νήμα από την αριστερή πλευρά από κάτω και επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο για να κάνουμε ένα κόμπο ακόμα εδώ και να έρθει να δέσει με τα υπόλοιπα. Εδώ. Και εδώ λοιπόν από την άλλη. Έτσι ενώθηκε λοιπόν ο ρόμβος μας. Ορίστε. Τι έχουμε τώρα να κάνουμε? Δείτε το τι ωραίος που βγήκε ο ρόμβος. Στην κάθε μια θα βγει διαφορετικός και μην αγχωθείτε για την πρώτη φορά κιόλας. Ποιο είναι το επόμενό μας βήμα τώρα? Έχουμε να κάνουμε εδώ στην άκρη, όπως βλέπετε στο έτοιμο, έναν ακόμα square knot. Αυτό εδώ το σημείο. Αφήνουμε λοιπόν τα νήματά μας εδώ. Δουλεύουμε τα 4 ακριανά τώρα. Θέλουμε να δουλέψουμε σε αυτό το σημείο για αυτόν εδώ το square knot. Εδώ. Πάλι λοιπόν με τον ίδιο τρόπο όπως το μάθαμε πριν. Αυτά τα 4 τα βάζουμε κάθετα, πιάνουμε τα 2 μεσαία με μια καρφιτσούλα και ξεκινάμε από αριστερά, το δεξί νήμα από πάνω, εδώ,
Πιάνουμε το δεξί νήμα, το περνάμε από κάτω, εδώ και σφίγγουμε. Πάμε τώρα από τη δεξιά πλευρά. Εδώ, το αριστερό νήμα από πάνω, από μέσα και έγινε ο πρώτος αριστερός εδώ κόμπος. Τα αφήνουμε αυτά λοιπόν στην άκρη σε αναμονή. Πάμε τώρα στα 4 ακριανά από τη δεξιά πλευρά. Εδώ. Παίρνουμε πάλι την καρφιτσούλα, τα στερεώνουμε, θα σας βοηθήσει το στερέωμα. Δουλεύουμε πάλι αριστερά. Βάζουμε το δεξί νήμα από πάνω. Πιάνουμε και βάζουμε το νηματάκι μας από εδώ. Πάμε να ολοκληρώσουμε τον κόμπο μας. Πάμε τώρα από τη δεξιά πλευρά, το αριστερό νήμα από πάνω. Παίρνουμε το αριστερό νήμα, το περνάμε από κάτω. Και ολοκληρώσαμε και αυτό το κομμάτι. Για πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει, κορίτσια. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε μέχρι πού πρέπει να συνεχίσει αυτό το μοτίβ που μετά επαναλαμβάνεται. Λοιπόν, όπως θα δείτε εδώ και στο σχέδιο, θα πρέπει να συνεχίσουμε αυτό εδώ ακόμα. Βλέπετε, εγώ έχω κάνει το μισό, που σημαίνει με αυτόν τον οδηγό θα πρέπει να συνεχίσω να ανοίγω τώρα τον δεύτερο ρόμβο. Εκεί ολοκληρώνεται και το μοτίβ. Πάμε λοιπόν. Θέλω να αφήσω αυτό το κενό περίπου εδώ, βλέπετε. Το κενό εξαρτάται και πώς πλέκετε, εξαρτάται και πώς πλέκετε εσείς, είναι πολλά. Λοιπόν, παίρνω λοιπόν και ολοκληρώνω το επόμενο, στο πούμε, σκουλικάκι, κάπως έτσι, που συνεχίζει όπως αυτό εδώ για να ολοκληρωθεί και να είναι όμορφο. Βάζω το νήμα από εδώ, το παίρνω με το δάχτυλό μου. 2 φορές λοιπόν το κάθε κορδόνι το περνάμε μέσα από τον οδηγό. Το σφίγγουμε όσο, το κρατάμε σε μια απόσταση λογική και να είναι πάντα ισομερές με ό,τι έχουμε πλέξει, με οδηγό και την καρφίτσα και τον οδηγό το κορδόνι που έχω. Εδώ. Και λίγο πιο πάνω μπορώ να το πάω, μισό λεπτάκι, εδώ. Εδώ είναι καλύτερα. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε το ένα κομμάτι και πάμε από την άλλη τώρα. Λοιπόν, έχουμε 2, 4, 6. Από εδώ λοιπόν παίρνουμε πάλι το μεσαίο κορδόνι. Είναι 6 εδώ, βλέπετε, μην μπερδευτείτε. 6, τα 6 τα αφήνω από εδώ. Παίρνω το μεσαίο και είναι σαν να πάω να ολοκληρώσω αυτό τώρα εδώ το σκουλικάκι, ας το πούμε, αυτή την πλευρά. Πάλι προσπαθώ να αφήσω το ίδιο κενό που έχω αφήσει από την άλλη πλευρά. Εκεί είναι και η εμπειρία της κάθε κυρίας, πώς θα προχωρήσει. Αλλά γενικά καλό είναι να το δείτε σαν παιχνίδι την πρώτη φορά. Λοιπόν, περνάμε από εδώ το νήμα μας, από πάνω, από τον οδηγό, το πιάνω και περνάω να κάνω τον πρώτο κόμπο.
Από τους οδηγούς να ξέρετε ότι μπορείτε να φτιάξετε το πλεκτό, να τα ανοίξετε, να μικρύνει, να μεγαλώσει, βλέπετε. Πρέπει να ολοκληρωθεί για να καταλάβετε ποια θα είναι η μορφή του ακριβώς. Αυτός ήταν λοιπόν ο κόμπος, ο μακραμέ, η τεχνική που έχει να κάνει με το ρόμβο μας. Προσέχετε τώρα, όσο αλλάζετε νήμα, είναι πιο λεπτό, είναι πιο χοντρό, οτιδήποτε, καταλαβαίνετε ότι και ο ρόμβος θα είναι πιο μικρός και πιο μεγάλος. Δηλαδή μπορεί να γίνει από κόσμημα, μπορεί να γίνει από μια κουρτίνα πιο μεγάλη. Η τρέσα εδώ, άμα γίνει με το 5 mm μακραμέ, θα κόψετε τα 6 κορδόνια πάλι και απλά θα είναι πιο μεγάλος ο ρόμβος με αυτό. Και μάλιστα να θυμηθώ λιγάκι πόσα μέτρα θέλει με το 5 mm. Θέλουμε λοιπόν 6 μέτρα, ενώ εδώ χρειαστήκαμε 5-5,5 μέτρα. Λοιπόν, πάμε όμως στα υπόλοιπα τώρα, να μην τρώω χρόνο. Θα το βγάλω όλο αυτό, θα βάλω το έτοιμο κομμάτι εδώ πάνω να δείτε κάτι που θέλω. Λοιπόν, και πάμε να δούμε πώς θα τελειώσουμε το κομμάτι του μακραμέ εδώ στην άκρη. Που είναι και αυτό ένα τερτύπιστο μακραμέ. Έχει δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος και ο πιο απλός, ειδικά αν κάνετε τρέσα, αν είστε αρχάριες ή οτιδήποτε άλλο, είναι να πάρουμε το κομμάτι εδώ, πριν σας δείξω στη ζώνη, να κόψουμε τα νηματάκια που περισσεύουν. Εδώ είναι με 5 mm, να σας πω το νήμα αυτό. Να κόψουμε κάπου εδώ, να μου αφήσετε αυτό τα 2-3 εκατοστά και να πάτε αυτά να τα κολλήσετε πίσω εδώ με πιστόλι σιλικόνης. Σε αυτό εδώ το σημείο. Το πιστόλι σιλικόνης, για όποιον δεν ξέρει, είναι αυτό εδώ που έχει πίσω την κόλλα, μπαίνει στην πρίζα, ζεσταίνεται και κολλάει πάρα πολύ ωραία. Και όμορφα και ωραία να το κόψετε και να είναι έτσι τριγωνικό. Αυτός είναι ο τρόπος για μία τρέσα. Ο τρόπος που βγαίνει επάνω τώρα το σκοινί, το πάνω που είχαμε βγάλει, να το τραβήξουμε. Βλέπετε? Εδώ. Και σε αυτό το σημείο να κόψουμε τα νήματα και να κάνουμε αυτό που θα σας δείξω εδώ τώρα. Βλέπετε, ή πάλι να τα κόψετε και να τα κολλήσετε, δηλαδή εδώ, και να πάτε και να τα κολλήσετε πάλι με σιλικόνη όλα τα κομμάτια και έτσι να ολοκληρώσετε το έργο σας. Ένας άλλος τρόπος λοιπόν θα είναι αυτός που θα δούμε τώρα μαζί. Εσείς αποφασίζετε τι σας είναι πιο εύκολο, τι θα φτιάξετε, τρέσα ή ζώνη. Εγώ θα προτιμούσα ζώνη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Έχουμε 6, εδώ είναι 12 κομμάτια. Τι θέλουμε? Θα χρησιμοποιούμε 1 παρά 1. Το πρώτο και το τελευταίο θα το χρησιμοποιήσουμε σίγουρα. Θα χρειαστείτε τη βελόνα μπετονιά. Θα μου βάλετε το νήμα το πρώτο από την αριστερή πλευρά ή όπως σας βολεύει, μέσα στη βελόνα. Θα πάτε από το κάτω μέρος εδώ, την πρώτη τρύπα, όπως και δουλέψαμε και στο προηγούμενο. Θα μου το φτάσετε μέχρι εδώ που ακουμπάει ο ρόμβος, βλέπετε. Θα πάτε απ' έξω, από εδώ, και θα ξαναμπείτε μέσα. Με προσοχή στη βελόνα μπετονιά. Εδώ, στερέωσα το πρώτο. Θα πάρω το τρίτο, θα αφήσω ένα. Το επαναλαμβάνω για να το δείτε. Το αφήνω ένα. Βάζω 1 παρά 1 μέσα στις τρυπούλες της ζώνης. Πάλι από κάτω. Εδώ. Πάλι από αυτή την πλευρά. Από αριστερά προς δεξιά δηλαδή. Και εδώ. Θα στερεώσω μετά και τα κομμάτια που έχουν μείνει πίσω. Λοιπόν, το πέρασα. Τώρα, κάτι που μου αρέσει εμένα για να μην έχω τα υπόλοιπα κορδονάκια και στέκονται, αυτά που δεν θα πλεχτούν μέσα, τι κάνω? Για να μην τα κόψω και αφήνει κενό η ζώνη μου, τα παίρνω και τα περνάω έτσι και μέσα στο θυλάκι, σαν ψευτοθυλάκι, ας το πούμε, δημιουργώ έτσι. Με προσοχή να μην πιαστεί νήμα, γιατί και εγώ πιάστηκα εδώ νομίζω, για να δω. Εδώ, ένα-ένα τα περνάω και έτσι δημιουργείται ένα πιο όμορφο εφέ στο τελείωμα. Μόλις το τελειώσετε και αυτό, καταλαβαίνετε ότι περνάτε τα νήματα που έχετε στερεώσει κάπου μέσα στο πλεκτό, τα κόβετε και αν θέλετε εσείς, περάστε και σιλικόνη. Δεν είναι απαραίτητο στη ζώνη. Λοιπόν, κορίτσια, είναι πολλά ο μακραμές. Να σας πω την αλήθεια, θα μπορούσα να μιλάμε ώρες. Καταρχήν να σας πω ότι είναι απίστευτα αναζωογονητικό, απίστευτα ξεκούραστο, χαλαρωτικό, διαφορετικό
και θα σας τρελάνει και θα δείτε πόσο ωραίο θα βγει. Πιάστε ένα νήμα μακραμέ, να κάνουμε και τα φουντάκια τώρα έτσι όμορφα. Είναι πολύ εύκολα, μην στεναχωριέστε. Θα σας τα δείξω εγώ τσάκα τσάκα. Δείτε λιγάκι ένα κολπάκι εδώ ωραίο που αυτά μπορείτε να τα βάλετε στη ζώνη οπουδήποτε αλλού θέλετε για να δείτε πώς χτενίζετε το νήμα. Τι θέλω, για το φουντάκι που έχουμε στη ζώνη και στην τρέσα θα κόψουμε 14 με 15 εκατοστά 3 κορδονάκια. Θα κόψω άλλο ένα εδώ και πάμε να το δούμε μαζί. Αν θέλετε να βγει πιο μακρύ και τα λοιπά, θα πρέπει να το κάνετε πιο μακρύ και το κορδόνι. Το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, το ένα από τα κορδόνια θα το ανοίξω και θα το κάνω τους 3 κλόνους του. Εδώ. Πάμε. Βάζω τον ένα εδώ και τον άλλο εδώ. Τα 2 κορδόνια θα τα βάλω, από πάνω πρέπει να πάει, εδώ. Τα 2 κορδόνια θα πάνε εδώ. Και ξεκινάμε. Με αυτό εδώ τον κλόνο από το νήμα θα κάνουμε ένα κόμπο ακριβώς στη μέση με όλα μαζί τα κορδονάκια μας. Θα γυρίσω το πλεκτό μου και ο κόμπος να είναι από κάτω. Θα το τσακίσω στα 2, δηλαδή θα το διπλώσω. Εδώ. Το νηματάκι που περίσσευε, αυτό εδώ, θα είναι το... όχι του κόμπου, το άλλο θα είναι αυτό που θα ράψουμε τη φουντίτσα μας μετά. Λοιπόν, παίρνουμε τον τρίτο κλόν. Βάζουμε την ακρούλα εδώ. Γυρνάμε εδώ, σαν να κάνουμε έτσι μια θηλίτσα, βλέπετε. Πιάνω. Και γυρνάω την άκρη έτσι 2-3 φορές, όσο χωράει να το κάνω. Εδώ έχω δημιουργήσει το θυλάκι. Εδώ είναι η άλλη του ακρούλα. Περνάω εδώ μέσα την άκρη. Αυτό. Και σφίγγουμε με το πάνω. Αυτό σφίγγει. Και κρύβεται ο κόμπος μέσα. Είδατε? Να το. Να το. Τι ωραίο. Αρκετά εκεί. Το κομμάτι αυτό που έσφιξα το κόβω. Το άλλο δεν χρειάζεται. Ο κόμπος μπήκε μέσα. Και πάμε τώρα. Τα νηματάκια που έχω από κάτω απλά θα χτενιστούν. Θα πάρετε μια ωραία τσατσάρα, όποια σας αρέσει εσάς, του συζύγου, δικιά σας, δεν ξέρω τι, και θα αρχίζει να μου χτενίζετε το νηματάκι σιγά σιγά, με το φαρδί κομμάτι αν έχετε ή με τα δάχτυλά σας αλλιώς. Αυτό λοιπόν είναι με το φαρδί. Πάω τώρα με το στενό. Εδώ. Και φυσικά το γυρνάω και από την άλλη. Τα κόβω κιόλας λίγο, αποφασίζω που τα θέλω. Βλέπετε, περνάτε και λίγο λακ. Αλήθεια, θα γίνει πάρα πολύ ωραίο, μην γελάτε αγόρια. Και θα δείτε τι ωραία φουντάκια θα φτιάξουμε μαζί. Να το. Ορίστε, αποφασίστε εσείς το μήκος. Χτενίστε το και λίγο ακόμα. Ήτανε λοιπόν η ζώνη μακραμέ, η τρέσα μακραμέ της Handy Brand. Θέλετε σε ζώνη, θέλετε σε ένα μαξιλάρι, θέλετε αυτή την ομορφιά, δείτε λιγάκι τι όμορφη που είναι. Τώρα ταιριάζει και με τα ρούχα που φοράω, γιατί είναι σε μόβ, αλλά δείτε τι όμορφο που είναι να τη φοράς και να έχει αυτές τις ωραίες φούτες με ένα ωραίο, καλοκαιρινό, φανταστικό φόρεμα σε ένα από τα πιο όμορφο νησί της Ελλάδος. Λοιπόν, κορίτσια, ήταν ο πρώτος κόμπος μακραμέ, είδαμε μια ωραία τεχνική, χρησιμοποιήστε την. Όπως σας είπα και στην αρχή, υπάρχουν πολύ εξειδικευμένοι άνθρωποι γι' αυτό. Μαζί θα δούμε βήμα-βήμα τα αρχικά βήματάκια, έτσι για να πάρουμε, ρε παιδί μου, μια ομορφιά να την καταλάβουμε. Θέλω να κάνετε αυτή τη στιγμή εγγραφή εδώ στο κανάλι, τώρα, και να τα λέμε μαζί κάθε εβδομάδα. Φιλάκια πολλά.